Καταρχήν, αυτό το οποίο λένε οι δανειστές μας είναι ότι είναι απόλυτα ικανοποιημένοι από την απόφαση αυτή, διότι επέβαλαν τους όρους τους. Είναι όροι πολύ πιο επαχθείς από την πρώτη συμφωνία, η οποία απορρίφθηκε από την Κυπριακή Βουλή. Ωστόσο, όμως, μένουν πολλές εκκρεμότητες, όπως πολλώς σωστά είπες και εσύ, και αυτές έχουν να κάνουν πρώτον με το αν οι καταθέτες άνω των 100.000 ευρώ στη Λαϊκή Τράπεζα θα χάσουν εντελώς τις καταθέσεις τους, δηλαδή αν θα γίνει η οριστική και ολική εκαθάριση, όπως ακούγεται ότι θα γίνει. Το δεύτερο σημείο, το οποίο δεν έχει διευκρινιστεί ακόμα, είναι τι θα γίνει με τις καταθέσεις άνω των 100.000 ευρώ στην Τράπεζα Κύπρου. Εκεί ακούγεται ότι θα υπάρχει ένα πάρα πολύ βαθύ κούρεμα που θα φτάνει ακόμα και το 40%. Και αυτό για ποιο λόγο? Διότι πρέπει να βρεθούν 9 δισεκατομμύρια ευρώ τα οποία χρειάζεται η Τράπεζα Κύπρου προκειμένου να ανακεφαλοποιηθεί. Και αυτά τα 9 δισεκατομμύρια ευρώ προέρχονται από δάνεια τα οποία είχε πάρει, φθηνά δάνεια, η Λαϊκή Τράπεζα, η οποία σήμερα κλείνει, και αυτά δίνονται ως μαύρη τρύπα, κληροδοτούνται, θα το έλεγε κανείς, στην Τράπεζα Κύπρου. Αυτό το οποίο πρέπει να πούμε είναι ότι η Τράπεζα Κύπρου αυτή τη στιγμή έχει ένα μεγάλο θέμα για την ανακεφαλαιοποίησή της, και επίσης ένα σημαντικό θέμα είναι το πότε θα γίνει αυτή η ανακεφαλαιοποίηση. Διότι μέχρι ότου ολοκληρωθεί αυτή η ανακεφαλαιοποίηση, οι μη ασφαλισμένες καταθέσεις των άνω των 100.000 ευρώ που βρίσκονται στην Τράπεζα Κύπρου είναι παγωμένες. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν θα μπορούν να κάνουν εμβάσματα οι καταθέτες, δεν θα μπορούν να παίρνουν τα χρήματά τους, και επίσης όλα αυτά δημιουργούν ένα σκηνικό αβεβαιότητας. Για ένα χρονικό διάστημα, βεβαίως, αυτές οι εξελίξεις, μέχρι να ομαλοποιηθεί η κατάσταση. Πάντως, το σίγουρο είναι ότι έχουμε μια καινούρια μέρα για την Κύπρο με ένα μικρότερο τραπεζικό σύστημα. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Ποια θα είναι η επόμενη μέρα για την οικονομία της? Η επόμενη μέρα για την οικονομία της θα εξαρτηθεί από το μέχρι πότε θα σταματήσει αυτή η περίοδος αβεβαιότητας, διότι υπάρχει περίοδος αβεβαιότητας ακόμα και σήμερα. Έχει εξαρθρωθεί, θα το έλεγε κανείς, ο τραπεζικός τομέας της Κύπρου, όλες οι οικονομικές συναλλαγές που περιστρέφονται γύρω από το χρηματοοικονομικό της τομέα, και αυτό είναι η μεγαλύτερη ανησυχία.